Παιδιά, σήμερα θα σας δώσω μια εξήγηση και όλοι λέτε ότι αντιγράφω τον 2J. Να πω την αλήθεια, τον ψιλοαντιγράφω τον 2J, εντάξει, ξέρετε. Και τώρα μου στείλετε κάτω στα σχόλια, τον ψιλοαντιγράφεις, αφού όλο τι κάνει κανείς. Όχι, τον αντίγραφα ακριβώς. Θα έκανα και τα ίδια βίντεο με αυτόν, δηλαδή κάνω βίντεο αντιδράσει. Δεν σχολιάζω τα άλλα τραγουδιστές, κάνω διαφορετικά. Μαραντόνα και πολλά άλλα. Γι' αυτό μη λέτε πολλά για μένα. Ξέρω τώρα είμαι και μικρό παιδί, δεν έχω την κατάλληλη εξέλιξη. Γι' αυτό μην αρχίζετε και στείλετε κάτω στο σχόλιο. Βλακίες. Καταλάβατε. Αυτό ήθελα να σας πω μόνο για να μην με πρίζετε. Δεν είμαι ολόκληρος. Το 40% αντιγραφές είναι. Όχι, σε αντιγραφές κάνεις ακριβώς ό,τι κάνει το Τζε. Ναι, τι είναι αυτό το. Άντε. Αυτό ήθελα να πω και τώρα, όπως μου στέλνετε στα σχόλια. Νομίζεις τελικά σε αντιγραφές, ότι... Καταρχάς τα βίντεο πειράματος δικά μου, δεν τα κάνει κάποιος άλλος. Και τώρα θα μου πεις, έχεις πολύ λίγα. Τα βίντεο αντιδράσεις όμως είναι το 2J και έχεις 7. Και γενική ζήτηση 4. Και τι μοιάζει. Και μπορεί να γράψουμε ένα τραγούδι με κάτι παιδιά, δεν ξέρω, μπορεί. Δεν είναι όρκο. Αυτό ήταν για σήμερα. Γεια σας.